Έχουμε μαζί μας τον προπονητή της Μακρυκάπας, Βαγγέλη Ζέρβα. Μετά τη σημερινή νίκη της Μακρυκάπας επί της Σκεπαστής με 1-0. Coach, δυο λόγια για το παιχνίδι και για την πορεία της ομάδος μέχρι τώρα στο πρωτάθλημα. Δυο λόγια για το παιχνίδι. Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι αγχωτικού με στην έδρα μας. Εγώ δεν θέλω να έχουμε άγχος. Βέβαια, όσο το σκορ ήταν στο 1-0, πάντα το βάση με τύχη μια φάση που θα σου έρθει η ισοφάριση, όπως είχε και μια φάση, δύο φάσεις, αν θυμάμαι καλά, η Σκεπαστή. Αλλά νομίζω σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού ήμασταν καλύτεροι. Ελέγχαμε το παιχνίδι. Εμείς είχαμε την μπάλα. Προσπαθήσαμε να πιέσουμε ψηλά. Δεν ευτυχήσαμε να κάνουμε το 2-0 γρήγορα. Και μετά, όσο πέρναγε η ώρα, σίγουρα ένα βάρος ήταν στα πόδια μας. Βέβαια, η πορεία μας μέχρι στιγμής πραγματικά είναι καλή. Πάρα πολύ καλή, θα έλεγα. Τα παιδιά έχουν κάνει εξαιρετική προσπάθεια. Δείχνουμε κάθε Κυριακή ότι είμαστε πάρα πολύ δύσκολος αντίπαλος για οποιαδήποτε ομάδα. Και αυτό που λέμε από την αρχή της σεζόν, πάμε Κυριακή με Κυριακή και θα κάνουμε το ταμείο μας στο τέλος. Τώρα, όσον αφορά, υπάρχει μεγάλη κούραση, έτσι, το ξέρουμε, έχουμε και τετάρτη παιχνίδι, μετά έχουμε ξεκινάνε και εμβόλυμες. Το πρόγραμμα είναι βαρύ. Ευελπιστούμε, γιατί τυχαίνουν και κάτι κρούσματα COVID πάλι στην ομάδα μας. Ευελπιστούμε να ξαναμαζευτούμε όλοι μαζί και να έχουμε και λύσεις για να είμαστε και πιο φρέσκοι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά, πραγματικά, για την όλη πορεία που έχουν κάνει μέχρι στιγμής και την προσπάθεια που έχουν κάνει. Αλλά τους βλέπω ότι θέλουμε να τον παλέψουμε και να πάμε όσο εκεί που δεν πάει. Συγχαρητήρια και στις ομάδες Σκεπαστής και προχωράμε. Ευχαριστούμε πολύ τον coach Βαγγέλη Ζέρβα. Εγώ ευχαριστώ.